Se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Y más si vienes a mi cama, a mi cama. Μπράβο. Μα η αλαλόσα девочка. Όταν θέλει χρυσό παιδί γίνεται. Άμα δεν θέλει γίνεται μπρούτζινο παιδί. Ναι, Παρασκευή. Ναι, όντως χρειάζομαι αυτό για το LED, τέλος πάντων. Τι χρειάζεσαι? Γιατί μία ώρα έκανα να το φτιάξω ακαφέτε. Λοιπόν, τώρα εγώ πάω να δω νερό, Μαρίνα. Πώς είναι το δικαιώριο για σήμερα, 10 ευρώ. Όχι.